Σας καλωσορίζω αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τα εξαιρετικά στρογγυλά κουλούρια που τρώγονται παντός καιρού και στις νηστείες αλλά και όλο το χρόνο. Τι ωραίο, το κουλουράκι, τι μαλακό, ωραίο. Πολλά ωραία. Άντε φίλες μου, στην κουζίνα και αρχίστε. Τα έφτιαχνε ο θείος μου Οδυσσέας με τη γυναίκα του, ήταν κουλουράς, στο κέντρο της Λεμεσού. Και προχωρούμε με τα υλικά μας, φίλες μου. Πρώτα απ' όλα είναι το αλευράκι για να κάνουμε τα κουλούρια. Εδώ έχω 250 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο, το ζυμωτό που κάνουμε τα ψωμιά. Είναι αυτό το ελαφρά κυτρινοπό. Το κυτρινοπό. Και 50 γραμμάρια φαρίνα 0,0 που δεν έχει διογκωτικό. Είναι άσπρο το χρώμα της φαρίνας. Ναι, φαίνεται, είναι πιο άσπρο. Είναι διαφορετικό. Μαζί είναι 300 γραμμάρια. 2 γεμάτα φλιτζάνια. Το βούτυρο μπόλικο, φίλες μου, είναι μαργαρίνη, είναι φυτική, είναι μία μεγάλη κουταλιά, είναι 40 γραμμάρια. Θέλω τη μαγιά μου. Μπορείτε να τα κάνετε σε προζύμι, φίλες μου, αλλά άμα θέλουμε κάτι γρήγορο, χρησιμοποιούμε τη μαγιά. Πόση μαγιά? Είναι μια κουταλιά, 8 γραμμάρια. Εδώ είναι ζαχαρίτσα που θα βοηθήσει τη μαγιά, μια κουταλιά 20 γραμμάρια. Τα αρωματικά μου, φίλες μου, που θα βάλω, αυτά είναι επιλογές δικές σας ποια θα βάλετε, σε ποσότητες. Ας τα κάνουν πρώτα όμως, όπως τους δείχνεις. Και μετά τροποποιούν τη συνταγή στα γούστα τους. Ακριβώς. Δαμε, έχουμε, αρχίζουμε με το αλάτι. Είναι μισό κουταλάκι αλάτι. Είναι το μέχλεπι. Είναι το ginger, το ζιζίμπριν όπως το λέμε εμείς στην Κύπρο. Η μαστίχα μου, γαρίφαλα αλεσμένα, όλα αλεσμένα. Και είναι και ο γλυκάνισσος μου αλεσμένος. Δηλαδή συνολικά είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, είναι συνολικά 6 γραμμάρια όλα τα αρωματικά μου. Μαζί με το αλάτι. Μαζί με το αλάτι. Αφαιρούμε, προσθέτουμε, είναι δική μας επιλογή. Επίσης εδώ θα κάνω ένα σιρόπι με μία κουταλιά μέλι, είναι περίπου 30 γραμμάρια. Καλά γεμάτη κουταλιά. Μπράβο. Διαλυμένη σε 50 ml χλιαρό νερό. Ακόμα βλέπετε δεν έχει διαλυθεί. Θα βάλω ζεστό, θα βάλω χλιαρό. Τούτο βοηθάμε να μην χάσει και το μέλι τη γεύση του. Αλλά... Και να διαλυθεί το μέλι. Να διαλυθεί. Αλλά θέλω τα κουλουράκια που να πλάσω να τα ρίξω σε κρύο σιρόπι. Προτιμώ να έχει μια θερμοκρασία. Να είναι λίγο χλιαρό. Επειδή να με μαλλιά, να με τα κρυώσω. Και εδώ, φίλες μου, έχω έναν φλιτζάνι σουσάμι άβραστο, όπως το πιάνουμε στη συσκευασία του. Είναι 150 γραμμάρια. Θα το χρησιμοποιηθεί όλο το σουσάμι, αλλά θέλουμε το γιατί να μπορούμε να βουτούμε μέσα τα κουλουράκια μας. Και το χλιαρό μου το νερό που θα ζυμώσω τα κουλουράκια μου. Εδώ έχω περίπου ένα φλιτζάνι 250 ml, δεν θα το πάρει, φίλες μου, όλο, αλλά έχω το δίπλα μου, σίγουρα θα το πάρει και προχωρούμε. Τι θα κάνουμε πρώτα? Φίλες μου, να πιάσω πίσω και να βάλουμε και την ποδιά μας. Ώρα καλή, ώρα χρυσή να κάνουμε τα κουλούρια μας. Μαλακά, εύγεστα, πραγματικά εξαιρετικά. Πολλά ωραία, πράγματι είναι πολλά ωραία. Είναι το βουτυράκι μου τούτο. Θα το κόψω σε μικρά κομμάτια. Θα το διαλύσω έτσι λίγο. Άρα λιώνεις το λίγο βουτυρό με το χέρι. Με το χέρι σου μέσα στο αλεύρι. Ακριβώς. Ένα λιωνί απλώς κομματιάζει. Ναι. Προσθέτεις να ρίξω η μαγιά μου. Τη μαγιά. Να πάει ζαχαρίτσα. Μα κατεύχομαι. Να χρησιμοποιήσουμε, φίλες μου, και το χέρι μας για τα ζυμαρικά. Με το γάντιν κολλά πάνω, μπορείς να κάνεις δουλειά. Εγώ δεν μπορώ. Άτε, φίλες μου, πάνω όλα τα μπαχαρικά μου. Κάτσε το κουταλάκι να... Όλα τα αρωματικά πάνε, φεύγουν όλα. Μπήκαν όλα τα αρωματικά. Πάνε εύκολα, φίλες μου. Μαζί με το αλάτι. Ακριβώς. Τούτα είναι. Και νερό. Και νερό χλιαρό. Και τώρα ζυμώνομαι. Προσεκτικά το νερό, φίλες μου. Λίγο. Για να μην θέλουμε ύστερα να προσθέτουμε αλεύρι. Πάμε. Βλέπουμε τη ζύμη μας και μετά προσθέτουμε νερό να μην σας φύγει, διότι να δυσκολευτείτε ύστερα.
Λες να μην τους φύγει, εννοεί να Το μην νερό. ρίξουν παραπάνω νερό. Ακριβώς. Είμαστε μια χαρά, θέλει άλλο. Βέβαια δίπλα μας θα έχουμε λίγο ένα αλευράκι για να ξεκολλήσουμε τα χέρια μας. Έξτρα από τα 300 γραμμάρια. Πάντα έχουμε και λίγο ένα αλευράκι. Εν το Θα δείξα. χρειαστείς κανένα κουταλάκι. Ναι, ναι. Επήρε Πόσο είναι, Επήρε 150 γραμμάρια. Με λίγο ένα αλευράκι πάνω και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Σταυρώνουμε το και αφήνουμε το να ξεκουραστεί. Να το κλείσεις. Ναι, να το κλείσω. Θα το κλείσω εδώ, θα το αφήσω κανέναν τεταρτάκι να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε, φίλες μου. Έχει ξεκουραστεί το ζυμάρι σου. Θα το ζυγίσεις. Να το ζυγίσω. Ήταν 550. πόσο? 553. Άρα πρέπει το καθένα να είναι περίπου 92 γραμμάρια. 90-92, έτσι Ναι. παίζεις πας στην τρίχα. Ακριβώς. Κάνεις 6 μπαλίτσες περίπου 90-92 γραμμάρια. 55, Εντάξει. περίπου. Και τούτον, μες στη μέση, Μιχάλη μου. Οκ. Άντε, Οκ, μια χαρά. Δεν χρειάζεται ζυγές. το πολύ κύριε Λέισον, πάμε. Εν τω μεταξύ το φούρνο μου τον έχω ανάψει στους 50 βαθμούς και μετά να τον εισβήσω για να τα βάλω μέσα να φουσκώσουν. Να μπουν, όχι για να ψηθούν. Μετά να το πάρουμε στη λάμπα και να τα αφήσουμε μέχρι να Ναι. φουσκώσουν. Εν το ταψί μου τούτον έβαλα μια πετσετούλα, να μην το βάλω κατευθείαν πάνω στο κρύο, διότι τώρα δεν θα τα ψήσω, θα τα βάλω να φουσκώσουν και μετά θα τα ψήσουμε. Πάμε. 6 κουλούρια. 6 πουλούρια. Παίρνουμε λοιπόν κάθε μπαλίτσα, κάθε κομμάτι ζύμη με το χέρι το. Με το χέρι, φίλες μου, πρέπει να τα βάλετε όμορφα όλα εργονομικά, όπως λέει και ο Μιχάλης, να είναι το ξύλο μας, να είναι η ζύμη μας, να είναι το ταψί μας, να τα βουτήσουμε, σουσάμι και πάσουν στο ταψί. Μάλιστα. Και μετά φούρνο. Είναι πολλά σημαντική η οργάνωση μέσα στην κουζίνα. Με γελάς, Μιχάλη, και είναι πολλά σημαντική. Να μην γελάς. Είναι της τεχνολογίας Εντάξει. και της εργονομίας. Να το κάνουμε τόσο, όχι, να γίνουν τόσα. Πρέπει να είναι όμορφα, να έχουν το όγκο τους. Φίλες μου, τα κολλούμε, δαμέ, Ενώνεστε λοιπόν. ενώνεις τα δαμέ. Είδατε τη ζύμη, ούτε αλεύρι θέλει, ούτε τίποτα. Πάσεις το. Στο σωρόπιν τούτο. Και μετά, φίλες μου, στο σουσάμι, να πιάει και από τις δυο πλευρές το σουσάμι και στο δίσκο μας. Να είναι κοντά όλα για να μην λερώνουμε τους τόπους. Πάει το πρώτο. Θα είναι λεπτό, όπως το δάχτυλο περίπου. Λίγο πιο χοντρό. Πόσο είναι η Όπως το περί- μεγάλο το δάχτυλό μας. Ναι. Και το μάκρος του, όσο θέλουμε παίρνουμε τα. Καλά σου είπα 40, Πόσο? 42. 42. Εντάξει, ακριβώς. Να λεπτά για να έρθουν ωραία. Ενώνουμε, φίλες μου. Τις δύο Και άκριες. δύο ακραίες, η ζύμη μου, κάνουμε το έτσι και λίγο. Έτσι, να ενωθεί με το άλλο μας το κουλουράκι, να μην φαίνεται Να διαφορετικό. μην φαίνεται η ένωση. Ακριβώς. Βουτούμε και από τις δυο πλευρές, έτσι να τα αφήκουμε μέσα. Και αμέσως απ' εδώ, φίλες μου, και από τις δυο μερικές. Πάντως γίνονται εξαιρετικά, Ναι, κάντε το τα σουσάμι. ειλικρίνα. Και είναι πολύ αφράτα. Πολλά φρατά είναι το ότι μπαίνει μέσα και είναι η κουταλιά με τον βουτυρό. Ναι. Που τα έκανα τα κοντά στη βούρνα και πληνίσκουμε. Τώρα βγαίνει και έλα. Φίλες μου, στο βούτυμα πρέπει να έχει κάποιον άλλον, Να διότι βοηθώ. ακριβώς, διότι εγώ αναγκάζομαι να πλένομαι, διότι με σιρόπι να έχω πρόβλημα στη ζύμη μου, να κολλά πάνω η ζύμη μου. Εγώ θέλω στεγνή να μπορεί να μου ανεί. Τούτο. Οπότε είναι καλό να υπάρχει ένας βοηθός. Μόνο που εγώ τώρα δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Να ανοίγετε το σισάμι σας για να κάθετε παντού. Τώρα, φίλες μου, δεν μπορώ να πιω τη ζύμη με τούτα, δυσκολεύομαι. Ο φούρνος μας έχει θερμαθεί στους 45 περίπου βαθμούς. Θα το πάρουμε μόνο στη λάμπα τώρα. Τώρα είναι αναμένη μόνο η λάμπα. Και θα βάλουμε μέσα τα κουλουράκια απλώς για να φουσκώσουν. Μανίκια ψηλά, φίλες μου, όχι να πέφτουμε στα φαλιά. Βέβαια. Φίλες μου, αν θέλετε, μπορεί να χρησιμοποιήσετε προζύμη. Πολλά ωραία ζύμη, πάρα πολλά ωραία ζύμη. Εξαιρετικά κουλούρια με μπόλικο σουσάμι. Φίλες μου, σκεπάζω και με την άλλη μου την πετσετούλα και πάσουν στο φούρνο για να φουσκώσουν. Πρέπει να φουσκώσουν για να είναι ωραία φράτα. Πολλά άλλη ώρα. Λοιπόν, ο φούρνος μας είναι σβηστός, απλώς είναι μόνο η λάμπα αναμένη. Αυτό είναι το διαλυμένο μέλι που χρησιμοποιούσε η Λίζα στα κουλούρια. Ό,τι έμεινε
Δεν το πετάμε, μαρτία μεγάλη. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Με τη διαδικασία που έχουμε μπει, φίλες μου, θα τα μεταφέρω κάπου ζεστά. Ένα λεπτό. Να τα δούμε. Ήδη άρχισαν και ενώνονται, θα τα αφήσω με φίλες μου να χάσουν το σχήμα τους, να απλώσουν πολλά. Έναν 20 λεπτό είναι αρκετό. Αλλά να ψω το φούρνο, ναι, στον αέρα, στους 190 φίλες μου. Όπως είπαμε, βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπον, κάθετα, για να κάνουμε σωστή ρύθμιση. Διότι αν το δούμε πλάγια θα μας ξεγελάσει ή από τη μια ή από την άλλη. Από εδώ φαίνεται ότι είναι περισσότερη η θερμοκρασία και από εδώ φαίνεται λιγότερη. Θα περάσει τη μαντιλιά. Σιγά σιγά φίλες μου. Δεν θα ψήσουμε και τη μαντιλιά. Αφού είπαμε τον λόγο που την έβαλαμε. Επειδή το ταψί είναι μεταλλικό και πιο κρύο, έβαλες από κάτω τη μαντιλιά. Τώρα που τα πας στο φούρνο, η μαντιλιά αφαιρείται. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος και μας περιμένει. Ώρα καλή φίλες μου. Φουρνίζομαι. Τα ωραία μας κουλούρια. Περιμένουμε. Ωραία. Θα τα παρακολουθούμε. Μετά από 9 λεπτά τα κουλούρια μας έχουν αρχίσει να παίρνουν χρώμα. Μπορεί να κάνεις τώρα. Παναγιά μου, τώρα μυρίζουν. Τι? Μυρίζουν πολύ. Στα 10 λεπτά θα χαμηλώσει σε λίγο τη θερμοκρασία. Στους 180. Να πάει στους 180. Πάντα παίζουμε, Μιχάλη μου, με το φούρνο μας. Αν δούμε και αρχίζουν και κοκκινήσουν έντονα, και ο κάθε φούρνος είναι και διαφορετικός. Συνεχίζουμε λοιπόν στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στα 18-19 λεπτά τώρα. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε φίλες μου, περίπου 19 με 20 λεπτά είναι έτοιμα. Παίζουμε με το... Παναγία μου. Δεν μπορώ, Παναγία μου, τα μυρωδιά. Και όποιος θέλει να αφήνει μέσα στο ζεστό φούρνο. Ναι, μυρίζει Πάσχα. Ναι. Σου μυρίζει Πάσχα. Πρέπει να αρχίσουμε να προετοιμαζόμαστε φίλες μου για το Πάσχα. Μάνα μου, δεν τι ωραία πράγματα. Ωραία. Παναγία μου. Ωραία. Αυτά είναι τα κουλούρια μας. Ναι, θέλω να δούμε. Εδώ. Μια χαρά ψημένα. Άντε, να σου καλείς φωτογραφία. Ναι, γιατί είμαστε για φωτογραφία και να τα γευτούμε. Δέστε φίλε μου, ομορφιά. Ζεστό φίλες μου. Δέστε τι ωραίο, δέστε τι ωραία νυφή. Γιατί ωραίο. Μοσχομυριστών, ωραιότατα ψημένων, μαλακότατων. Δεν το αφήσαμε να σκληρύνει μέσα στο φούρνο παραπάνω. Έχει το έξω του, την κρούστα του. Βλέπετε φίλοι μου, βλέπετε. Με την ταχύνη. Με λίγο τυράκι επίσης μπορεί να το απολαύσεις. Με μαρμελάδα. Με ό,τι θέλεις, αλλά και μόνον του είναι αρκετό με τα αρώματα του. Έχει εξαιρετική γεύση. Με τον μπόλικο σουσάμι, το κάτι άλλο. Οπότε φίλοι μας, δώστε like σε αυτό το βίντεο, να το έχετε. Θα το χρειαστείτε, να το δείτε ξανά το βίντεο και να τα φτιάξετε. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας, κάντε την τώρα. Έχουμε πάρα πολλά βίντεο. Πλησιάζουμε τα 500 βίντεο και συνεχίζουμε να βάζουμε. Μπείτε στο κανάλι μας, αξίζει τον κόπο, εξερευνήστε το, θα εντυπωσιαστείτε. Έχουμε φτάσει τους 63.000 συνδρομητές. Ωραίο, ωραίο κουλουράκι. Τι μαλακό, ωραίο. Άντε φίλες μου, στην κουζίνα και αρχίστε. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμά σας ευχαριστούμε και τα σχόλια σας, τα βλέπουμε όλα και απαντάμε κατά κανόνα σε όλα. Άμα είναι πολλά και δεν προλαβαίνουμε, θα δώσουμε ένα like, άμα είναι ότι ωραίο, θα δώσουμε μια καρδιούλα. Να είστε καλά. Και στο επόμενο βίντεο με υγεία φίλες μου.